coach, ένα παιχνίδι πιο αγγινιόλ που κυριολεκτικά κρύβεται στις λεπτομέρειες. Λίγα λόγια για αυτό το επίτευγμα της αναγέννησης, έφτασε στο τελικό, αναδείχθηκε δεύτερη φιναλίστη μάλλον στο κύκλο ΣΚΑΛ. Για τη συνέχεια λίγα λόγια για το τελικό. Αυτή είναι η ομορφιά του μπάσκετ. Εδώ σήμερα είμαστε αγκαλιά με το πίσω. Η κούραση μας κατέβαλε. Έπρεπε να διαχειριστούμε το θέμα της κούρασης. Γιατί χθες παίξαμε αργά, ένα δυνατό μάτς. Τα παιδιά κατέθεσαν την μουσική, αλλά δεν μπορούσαν να το αντιξέλθουν. Συγχαρητήρια στην ομάδα του Σπάρτακου. Όσον αφορά για εμάς δεν χάθηκε τίποτα. Εντάξει, ήταν μια γιορτή του μπάσκετ και χαρήκαμε όσο μπορούσαμε. Πιστεύω ότι παίξαμε καλό μπάσκετ και στα δύο μάτς. Συνεχίζουμε. Ωραία. Δεν καταφέραμε σήμερα να κάνουμε μια νίκη. Θέλαμε να αφιερώσουμε στην ποδοσφαιρική αναγέννηση το κύπελλο. Γιατί αυτά περνάνε πολύ δύσκολες στιγμές. Είμαστε κοντά τους, θέλαμε να δώσουμε λίγο χαλαρά, δεν καταφέραμε. Δεν καταφέραμε να δώσουμε χαρά στον κόσμο που σήμερα έλειπε λόγω συνθηκών, δεν μπορούσε να είναι εδώ. Αγωνιστικά δεν ακολουθήσαμε στα του πλάνο μας, πήγαμε σε μεγάλο ρυθμό. Ένα μάτς που κρίθηκε στον πόντο στην παράταση, αποδεικνύει ότι οι δύο ομάδες που είναι αίτητες στο πρωτάθλημα στους δύο ομίλους, προφανώς και δίκαια είναι εκεί πέρα που είναι. Έξω.